Πριν μπούμε στην ουσία της συζήτησής μας που αφορά τις προτάσεις σας σε σχέση με την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση, θα ήθελα λίγο να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Δηλαδή, όταν ο ΣΥΡΙΖΑ πήρε τη διακυβέρνηση της χώρας πριν από 1,5 χρόνο, θα ήθελα να μου περιγράψετε λίγο την κατάσταση που παρέλαβε στον τομέα της εκπαίδευσης. Παράλαβε μια εκπαίδευση φτωχή, υποχρηματοδοτούμενη. Οι δαπάνες με βάση το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα της κυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου είχαν με το μνημόνιο πέσει κατά 30% οι δημόσιες δαπάνες και με βάση το μεσοπρόθεσμο θα έπρεπε του χρόνου να φτάσουν στο 1,9% του ΑΕΠ. Δηλαδή κάτω από το μισό της χρηματοδότησης που υπήρχε πριν αρχίσει το μνημόνιο. Τώρα φρέναραν στο 2,8% με βάση τις επιλογές που κάναμε εμείς του ΑΕΠ. Μικρό είναι, αλλά φρέναρε, επαναλαμβάνω. Δεν πάμε στο 1,9 που ήταν το σχέδιο της προηγούμενης κυβέρνησης Σαμαρά Βενιζέλου. Αυτό η υποχρηματοδότηση συνδυάστηκε με μια μαζική έξοδο εκπαιδευτικών. Φύγανε μέχρι στιγμής 33.000 εκπαιδευτικοί σε ένα σύνολο 150.000 εκπαιδευτικών. Δεν είναι λίγο αυτό. Βεβαίως. Διότι δημιουργούν μεγάλα κενά στην εκπαίδευση. Τρίτον, και σημαντικότερο, αυτή η εγκατάλειψη η οικονομική της δημόσιας εκπαίδευσης από τις κυβερνήσεις τις μνημονιακές συνδυάστηκε και με μια πρωτοφανή επίθεση που οδηγούσε στην απαξίωση των εκπαιδευτικών. Η επίθεση είχε να κάνει με το περιβόητο θέμα της αξιολόγησης που είχε συνδυαστεί με την τιμωρία των εκπαιδευτικών, όχι με την αναβάθμιση. Το έχετε καταργήσει αυτό? Αυτό βεβαίως έχει ανασταλεί και συζητούμε άλλες μορφές που αφορούν τη συλλογική καταρχήν αξιολόγηση σχολικής μονάδας. Όταν ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ, αν κάτι έφερε στην εκπαίδευση, ήταν ένα κλίμα ελευθερίας. Θυμάμαι ότι είχε ποινικοποιηθεί στα σχολεία οι κινητοποιήσεις μαθητικές. Πέρανε η αστυνομία, πέρανε στοιχεία μαθητών. Πέρα από την ποινικοποίηση των μαθητικών. Έχει σταματήσει αυτό, φαντάζομαι. Βεβαίως, έχει καταργηθεί. Έχουν καταργήσει τα μαθητοδικεία. Αλλά πέρα από το θέμα αυτό, γενικότερα δεν φοβάται πια ο εκπαιδευτικός. Ενώ επί των κυβερνήσεων των προηγουμένων υπήρχε ένα κλίμα φόβου εις βάρος των εκπαιδευτικών. Και με φοβισμένους εκπαιδευτικούς, με τρομοκρατημένους εκπαιδευτικούς, δεν μπορεί να κάνεις εκπαίδευση. Από τον Οκτώβριο-Νοέμβριο, αν δεν κάνω λάθος, είχε ξεκινήσει ο Εθνικός Διάλογος για την Παιδεία και ήδη έχουν κατατεθεί δύο πορίσματα από ό,τι διαβάζω στις εφημερίδες. Ένα της Επιτροπής Μορφωτικών Υποθέσεων της Βουλής και ένα άλλο από την Επιτροπή Διαλόγου που είναι πρόεδρος ο κύριος Λιάκος. Εκεί καταγράφονται τα προβλήματα της εκπαίδευσης, βγαίνουν κάποια πρώτα συμπεράσματα και γίνονται κάποιες προτάσεις. Θα ήθελα λοιπόν να σας ρωτήσω, κατά τη γνώμη σας, ποια είναι τα επίγοντα προβλήματα της εκπαίδευσης τα οποία θέλουν άμεση λύση. Τα προβλήματα και από τις δύο πλευρές που επισημαίνουν είναι προβλήματα που αφορούν την αναδιοργάνωση της δημόσιας εκπαίδευσης, ούτως ώστε να έχουμε ένα σχολείο ποιότητας και ισότητας. Αυτές οι λέξεις είναι λέξεις κλειδί για την εκπαιδευτική μεταρρύθμιση που θέλουμε να κάνουμε και προχωρούμε βήμα-βήμα και που στόχος είναι η 14χρονη υποχρεωτική εκπαίδευση. Το ξαναλέω, ένα σχολείο ποιότητας και ισότητας. Σε αντίθεση με τον ελευθερισμό, που θέλει να κάνει ένα σχολείο όπου οι μαθητές θα είναι πελάτες, όπως είπε ο κύριος Μητσοτάκης, ένα σχολείο που στο όνομα μιας κύβδηλης αξιοκρατίας δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερες κοινωνικές και εκπαιδευτικές ανισότητες στο σχολείο, έναν άκατο ανταγωνισμό ανάμεσα στα παιδιά, αλλά και ανάμεσα στους καθηγητές και ανάμεσα στους καθηγητές και τα παιδιά. Να σας ρωτήσω μια και μου δίνετε την πάσα. Επειδή όλα αυτά, η παραπαιδεία και όλα αυτά, μια βασική αιτία ήταν το εξεταστικό σύστημα. Πώς σκοπεύετε να το αλλάξετε, να το μεταρρυθμίσετε σε σχέση με την είσοδο, ας πούμε, στην τρίτο βάθμια? Το σύστημα λοιπόν αυτό των φροντιστηρίων δεν είναι θέμα να χτυπηθεί σε ένα-δύο χρόνια. Είναι θέμα να ληφθούν τα κατάλληλα μέτρα ώστε το σχολείο να πάψει να είναι εξεταστικό κέντρο. Διότι όσο το σχολείο είναι εξαιρετικό κέντρο, τόσο η παραπαιδεία θα στρέφει δίπλα. Για παράδειγμα, ακούσαμε όλη τη φιλολογία περί των σχολείων των προτύπων και πειραματικών, όπου τα παιδιά θα έδιναν εξετάσεις στα 13 τους για να μπουν στα σχολεία των αρίστων. Αυτό από την πράξη αποδείχθηκε ότι ήταν ουσιαστικά μια διαδικασία μεταφοράς και ενίσχυσης των φροντιστηρίων ήδη από τα 10-11 χρόνια των παιδιών. Άρχισαν να δημιουργούνται φροντιστήρια για να μπουν τα παιδιά στα σχολεία των αρίστων. Μετά, δεν είναι δυνατόν οι εξετάσεις να περιορίζουν τον ωφέλιμο διδακτικό χρόνο στα σχολεία.
και όλο το μάθημα να γίνεται γύρω από τις εξετάσεις, για τις εξετάσεις. Γι' αυτό από φέτος περιορίζουμε δραστικά τον αριθμό των εξετάσεων στα γυμνάσια και εισάγουμε ένα σύστημα, το σύστημα της περιγραφικής αξιολόγησης, όχι δηλαδή βαθμοί, αλλά παρατήρηση της επίδοσης του μαθητή και καταγραφή των ποιοτικών στοιχείων της επίδοσής του. Στην αρχή πιλωτικά, δεν μπορούμε σε όλα τα σχολεία, πιλωτικά και θα βγάλουμε συμπεράσματα τη χρονιά που έρχεται. Δηλαδή, με αυτή την έννοια, κάνουμε μια προσπάθεια ώστε το σχολείο να στηριχτεί στην διδακτική εμπειρία και του μαθητή και του δάσκαλου, να στηριχτεί σε εργασίες και όχι σε μια και έξω εξέταση τα μια-δυο φορές τη χρονιά από εδώ μέχρι τώρα. Θέλει προσπάθεια, θέλει αλλαγή νοοτροπίας, θέλει επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Ναι, δεν είναι ένα σχολείο, όπως θα λέει κανένας, ίσονος προσπάθειας. Είναι ένα σχολείο ουσιαστικής προσπάθειας. Σε τι εξυπηρετεί, αλήθεια, η πρόταση της Επιτροπής για 4 χρόνια γυμνάσιο και 2 λύκειο? Είναι μια πρόταση που χρειάζεται μεγάλη μελέτη. Δεν είναι μια πρόταση που λέει πάρτε την πρώτη λυκείου να την κάνετε 4η γυμνασίου. Προϋποθέτει μια μεγάλη ριζική αναμόρφωση των προγραμμάτων σπουδών στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Η λογική της είναι, και είναι μια λογική που και στο εξωτερικό σε ορισμένες χώρες ισχύει, ότι θα πρέπει να υπάρχει η τετραετής γυμνασιακή εκπαίδευση, όπου σε έκταση το παιδί θα προσλαμβάνει γνώσεις και πληροφορίες, και μετά στα 2 χρόνια του λυκείου, σε μικρότερο αριθμό μαθημάτων, με αρκετές επιλογές προαιρετικά μαθήματα που θα κάνει το παιδί και με λιγότερα υποχρεωτικά, θα μπορεί να εμβαθύνει σε γνωστικά αντικείμενα που το ίδιο θα θεωρήσει ότι του είναι πιο χρήσιμα για τη ζωή του και για την περαιτέρω εκπαιδευτική του εξέλιξη. Επειδή το λύκειο μέχρι τώρα είναι και μια ιστορία στην οποία άλλοι πηγαίνουν στο πανεπιστήμιο, άλλοι θα πάνε στην επαγγελματική εκπαίδευση. Και επειδή δωρεάν εκπαίδευση δεν μπορεί να υπάρχει χωρίς δωρεάν δημόσια επαγγελματική εκπαίδευση, και οι προηγούμενες κυβερνήσεις, όπως πολύ καλά ξέρετε, του Σαμαρά Βενιζέλου, είχαν καταργήσει πολλά ΕΠΑΛ, είχαν ξυλώσει καθηγητές, εργαστήρια κλπ. Εσείς έχετε σχεδιασμό για μια ριζική αλλαγή σε αυτό το τομέα? Ορθώς. Μας υπενθυμίζετε ότι η προηγούμενη κυβέρνηση είχε διώξει περίπου 3.000 εκπαιδευτικούς ως διαθέσιμους. Εμείς τους επαναφέραμε. Και το θέμα της τεχνικής επαγγελματικής εκπαίδευσης είναι κομβικό στη σύλληψή μας για δημοκρατική εκπαιδευτική μεταρρύθμιση. Αν θέλετε, 2 μεγάλα ζητήματα υπήρχαν στον 20ο αιώνα στις προσπάθειες μεταρρύθμισης του σχολείου. Το ένα ήταν η δημοτική γλώσσα και ό,τι αυτό έχει να κάνει με τη διδασκαλία στα σχολεία της γλωσσικής εκπαίδευσης. Και το άλλο ήταν η διαμόρφωση ενός σχολείου, του τεχνικού επαγγελματικού σχολείου. Και στα 2 έγιναν μπρος-πίσω. Στο θέμα της τεχνικής εκπαίδευσης έχουμε την αρνητική εμπειρία της Υπουργείας Αρσένη, όπου υπήρξε ένας τρόπος βίαιης επιλογής από τα 15 του το παιδί να σπρωχτεί στην τεχνική εκπαίδευση ως β' κατηγορία στην ουσία μαθητής και εκεί να κάνει επιλογή επαγγέλματος στα 15 του. Δεν θέλουμε την τεχνική εκπαίδευση να έχει αυτό το χαρακτήρα. Σχολείο β' επιλογής. Θέλουμε να είναι ισότιμο σχολείο με τη γενική εκπαίδευση και ελκτικό. Που σημαίνει ότι πρέπει το παιδί όταν μπαίνει σε αυτό το σχολείο να έχει δυνατότητα μιας ολόπλευρης μόρφωσης και όχι κατσαβίδι. Στο πρώτο έτος να έχει μαθήματα μιας γενικής παιδείας. Με κατεύθυνση βεβαίως στα τεχνικά ζητήματα που επιλέγει. Στο δεύτερο θα έχει τομείς, δηλαδή μεγάλες ενότητες που αφορούν την τεχνική εκπαίδευση και τον προσανατολισμό του. Και στην τρίτη χρονιά, στην τρίτη λυκείου των ΕΠΑΛ, θα υπάρχουν οι εξειδικεύσεις. Εξειδίκευση από το πρώτο έτος, επαναλαμβάνω, είναι θάνατος για την εκπαίδευση και είναι και παγίδευση του παιδιού σε έναν δρόμο που δεν έχει επιλέξει συνειδητά. Μετά θα υπάρχει το 4ο έτος, που θα είναι προαιρετικό βέβαια, της μαθητείας. Ένας χρόνος μαθητείας, παιδιά που τελειώνουν τα ΕΠΑΛ θα πηγαίνουν σε επιχειρήσεις, με συμβόλαια τα οποία θα γίνονται με την διαμεσολάβηση του ΟΑΕΔ και τα οποία θα διασφαλίζουν ασφαλιστική κάλυψη και επίσης καταβολή των χρημάτων, δηλαδή όχι μαύρη εργασία. Επίσης, για να υπάρχει μια αίσθηση ισοτιμίας για την τεχνική εκπαίδευση, ανοίγουμε τη δίωδο για τα ΑΕΗ και τα ΤΕΗ.
έτσι ώστε ένα παιδί που επιλέγει στα 15 του το ΕΠΑΛ, την τεχνική εκπαίδευση, να μην αποκλείεται από την πρόσβασή του θεσμικά, από την πρόσβασή του στην τριτοβάθμια εκπαίδευση, αντιθέτως υπάρχουν και ευνοϊκές ρυθμίσεις για το παιδί αυτό που θα αντισταθμίζουν κοινωνικές ελλείψεις που συνήθως σφραγίζουν τα παιδιά που σπουδάζουν την τεχνική εκπαίδευση. Ένας δεύτερος στόχος, κατά προτεραιότητα, που θέλουμε να θέσουμε στην εκπαίδευση και θέσαμε και πέρσι, είναι ο στόχος της ανασυγκρότησης της ειδικής αγωγής. Στην ειδική αγωγή, τα παιδιά και οι οικογένειές τους ζουν σε συνθήκες διπλής ανισότητας. Είναι ένας χώρος με πάρα πολύ μεγάλη αξία, διότι πολλά παιδιά, δυστυχώς, είτε δεν πάνε στην ειδική αγωγή, κάθονται σπίτι, είτε άλλα παιδιά που πηγαίνουν είναι σε συνθήκες δύσκολες. Δεν έχουμε μόνιμο προσωπικό αρκετό. Έχουμε κυρίως προσλήψεις αναπληρωτών. Φέτος αυξήσαμε κατά 45% τις προσλήψεις αναπληρωτών στον χώρο της ειδικής αγωγής. Παρότι μειώθηκαν τα κονδύλια από τα ΕΣΠΑ. Θα προχωρήσουμε φέτος, δηλαδή από το Σεπτέμβρη, για πρώτη φορά μετά από 10 χρόνια, στην ίδρυση νέων τμήματων ένταξης και κυρίως σε δράσεις αυτό που ονομάζουμε συμπεριληπτικής διδασκαλίας. Δεν θέλουμε το παιδί με προβλήματα, με ειδικές ανάγκες, να γκετοποιείται. Θέλουμε να είναι μέσα στην τάξη, να υπάρχει δυνατότητα βοήθειας, να γνωρίζει ο δάσκαλος από διαφοροποιημένη διδασκαλία, να υπάρχει και δεύτερος να βοηθάει, όχι ένα παιδάκι μόνο, όσα παιδάκια είναι αναγκαίο μέσα στην τάξη. Και από εκεί και πέρα, αν υπάρχουν πιο σοβαρές περιπτώσεις, θα αντιμετωπίζονται στις ειδικές. Να ρωτήσω όμως τώρα, μια και αναφέρεται τώρα το ζήτημα των εκπαιδευτικών. Και επειδή διαβάζω διάφορους και από τους συνδικαλιστές τους, τι θα γίνει το ζήτημα των μαζικών προσλήψεων μόνιμων εκπαιδευτικών? Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι εδώ και 1,5 χρόνο στην κυβέρνηση, αλλά μόνιμες προσλήψεις δεν έχουν γίνει. Διορισμοί δηλαδή. Στο σύνολο της δημόσιας διοίκησης, διότι αυτό το θέμα συναρτάται με το πρόβλημα της αξιολόγησης. Η αξιολόγηση, όπως ξέρετε, κρίνει το λεγόμενο δημοσιονομικό κενό, το οποίο εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό και το θέμα του αριθμού των εργαζομένων στο δημόσιο και των προσλήψεων. Με άλλα λόγια, είστε δέσμοι των μνημονιακών. Είμαστε απολύτως δέσμοι στο θέμα αυτό της πορείας της αξιολόγησης. Αν είχε τελειώσει νωρίτερα η αξιολόγηση όπως προβλεπόταν, δηλαδή το Δεκέμβρη, τότε θα μπορούσαμε την άνοιξη, το είχαμε προγραμματίσει, να προχωρήσουμε σε μαζικούς διορισμούς μόνιμου προσωπικού. Δεν έγινε αυτό. Τώρα τελειώνει, όπως βλέπετε. Τώρα δημιουργείται ένα νέο πρόγραμμα με βάση την αξιολόγηση. Και εκεί θα δούμε ποια είναι τα κενά, το λεγόμενο δημοσιονομικό κενό και τι δυνατότητες διορισμών έχουμε. Το καθεστώς της αδιοριστίας που φτιάχτηκε επί της εποχής των προηγούμενων μνημονιακών κυβερνήσεων, τώρα δεν θα συνεχιστεί. Θα έχουμε μαζικούς διορισμούς χιλιάδων εκπαιδευτικών, οι οποίοι θα πάνε στα σχολιά τους το Σεπτέμβρη του 2017. Θα σταματήσει η κατάσταση που έχουμε καθηγητές να κάνουν άλλα μαθήματα από αυτά που είναι η ειδικότητά τους, γιατί αυτό σημαίνει σήμερα? Όχι, όχι. Αυτό που σημαίνει σήμερα είναι έχουμε κενά με αποτέλεσμα να παίρνουμε περίπου 20.000 εκπαιδευτικούς. Δηλαδή δεν γίνονται μαθήματα από άλλους καθηγητές σε άλλα θέματα. Ένα. Γιατί αυτά το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε σήμερα είναι η έλλειψη προσωπικού που αντιμετωπίζεται σε πρώτο στάδιο με μαζικές προσλήψεις περίπου 20.000 εκπαιδευτικών αναπληρωτών. Και αυτό έχει ένα χρόνο. Έχουμε εκπαιδευτικούς, ειδικά στην ειδική αγωγή, με 15 και 16 χρόνια που υπηρετούν ως αναπληρωτές. Καλύπτουν δηλαδή μόνιμες, πάγιες, διαρκείς ανάγκες και δουλεύουν οι άνθρωποι κάθε χρόνο με νέα σύμβαση. Αυτό είναι το πρώτο θέμα. Και αυτό αντιμετωπίζεται με μαζικούς διορισμούς και με μείωση του αριθμού των αναπληρωτών. Γιατί οι αναπληρωτές θα παίρνουμε πάντα. Έτσι είναι το σύστημα της εκπαίδευσης. Έχει ανάγκες και τις καλύπτει και με αναπληρωτές. Αλλά το βασικό είναι οι μόνιμοι διορισμοί. Μας λείπουν. Το δεύτερο. Αυτό πότε θα ξεκινήσετε για τους μόνιμους διορισμούς? Σας είπα ότι είναι θέμα διαδικασία. Θα συμφωνήσουμε και έχουμε διάλογο και με την ΔΟΕ και την ΟΛΜΕ για ένα σύστημα διορισμών, ούτως ώστε το 2017 το Σεπτέμβριο να πάνε στα σχολιά οι νέοι εκπαιδευτικοί. Πόσοι περίπου? Δεν μπορώ να σας πω ακριβώς. Πάντως το πρόγραμμα που έχουμε είναι για μια τριετία 20.000 μαζικοί διορισμοί. Μάλιστα. Τώρα, αναφερθήκαμε στο θέμα των αναθέσεων. Πάντοτε υπήρχαν διπλές αναθέσεις στον χώρο της εκπαίδευσης και είναι λογικό να υπάρχουν. Διότι υπάρχουν και λόγω του γεωγραφικού ανάγλυφου
σχολεία που δεν μπορεί κανείς να στείλει μεγάλο αριθμό εκπαιδευτικών, αλλά πρέπει όμως να γίνονται όλα τα μαθήματα. Και επίσης πιστεύω ότι θα πρέπει να αποφύγουμε και μια αντίληψη κατάτμησης της γνώσης. Βεβαίως υπάρχουν άνθρωποι που έχουν σπουδάσει και ξέρουν κάποιες επιστήμες βασικές, αλλά μπορούν να γνωρίζουν και άλλες επιστήμες λόγω της εκπαίδευσής τους. Θα σας αναφέρω ένα παράδειγμα που συμβαίνει στην Ευρώπη. Αυτή την περίοδο στην Ευρώπη συζητούν στη Γαλλία, που ξέρω συγκεκριμένα, συζητούν το ενδεχόμενο να από κοινού και το προωθούν πιλωτικά να διδάσκονται τα μαθήματα, τα φυσικά τα λεγόμενα, φυσική, χημεία, βιολογία κλπ. Ανάλογη συζήτηση σε πολύ αρχικό στάδιο και δεν τρέχουμε, έχει αρχίσει και εδώ, στην Ένωση Φυσικών, έγινε μια συνάντηση. Εμείς θέλουμε ο εκπαιδευτικός να έχει βεβαίως την άνεση να διδάσκει το μάθημα που έχει σπουδάσει, την επιστήμη που έχει σπουδάσει, αλλά μπορεί να κάνει και να εξυπηρετεί τα παιδιά στην εκμάθηση και παραπλήσιο γνωστικών αντικειμένων, όπου αυτό είναι αναγκαίο. Μια και αναφερθήκατε στους αναπληρωτές. Πόσοι τελικά αναπληρωτές θα χρειαστούν για την επόμενη χρονιά? Γιατί διαβάζω από διάφορους συνδικαλιστές και από τη ΔΟΕ που καταγγέλουν ότι με τις νέες ρυθμίσεις που έχετε κάνει θα χρειαστούν του χρόνου, ιδιαίτερα για το ολοήμερο σχολείο, θα χρειαστούν του χρόνου 7.000 λιγότεροι αναπληρωτές. Επομένως, σας λένε ότι ουσιαστικά θα προχωρήσετε σε ρυθμίσεις οι οποίες θα κόβουν θέσεις καθηγητών. Θα περιορίζουν 7.000 θέσεις. Ισχύει αυτό? Πρώτα απ' όλα είναι λάθος ο υπολογισμός και δεν ισχύει. Για τις 7.000 λέτε? Ναι. Θα έχουμε πάνω κάτω έναν αριθμό γύρω στις 20.000. Που είναι ίδιος με φέτος? Που είναι ίδιος με τα προηγούμενα χρόνια. Φέτος δυστυχώς αυξήθηκε περισσότερο λόγω κακής οργάνωσης, λόγω της κατάστασης του Αυγούστου που ζήσαμε πέρσι. Αλλά θα είναι, λέω, περίπου αυτής της τάξης. Και μου κάνει εντύπωση η ΔΟΕ, η οποία με υπολογισμούς αυθαίρετους, που βεβαίως καταλαβαίνω γιατί γίνονται για μικροσυνδικαλιστικούς και μικροκομματικούς λόγους αυτοί οι υπολογισμοί, μιλάει για 7.000 λιγότερους αναπληρωτές από την επόμενη σχολική χρονιά. Δεν ισχύει αυτό και δεν γίνει ποτέ κινητοποίηση και απεργία συνδικαλιστικού φορέα με εκτιμήσεις τι θα γίνει μετά από μερικούς μήνες. Εμείς θα κριθούμε το Σεπτέμβριο, όταν θα έχουμε όλους τους εκπαιδευτικούς στη θέση τους από την πρώτη μέρα, τα βιβλία και τα παιδιά θα χάσουν ούτε μία ώρα στα σχολεία. Το Υπουργείο Παιδείας δίνει φέτος ένα στοίχημα 20ετίας. Τα σχολεία να λειτουργήσουν από την πρώτη μέρα με όλους τους καθηγητές και όλα τα βιβλία. Ήδη σε πολλά σχολεία φτάσαν τα βιβλία, από ό,τι πληροφορούμε, προκειμένου να μην χαθεί ούτε μία ώρα για τα παιδιά. Δηλαδή, προκειμένου να μην χαθεί ούτε ένα ευρώ από τα χρήματα που δίνει ο ένας φορολογούμενος για τη δημόσια εκπαίδευση. Αυτό είναι το στοίχημα και θα κριθούμε τότε. Και τότε ας κάνει απεργία η ΔΟΕ, αν δει ότι έχουμε κατάσταση όπως η περσινή και δεν έχουμε επιτύχει τον προγραμματισμό που έχουμε θέσει από τώρα. Επίσης, μια και αναφερθήκατε για την ειδική αγωγή, λένε ότι θα μειωθούν οι προσλήψεις εκπαιδευτικών ειδικής αγωγής και δραστική μείωση οργανικών θέσεων πολλών ειδικοτήτων των ΕΠΑΛ, ότι προγραμματίζεται. Ισχύουν όλα αυτά? Επαναλαμβάνω ότι στην ειδική αγωγή θα έχουμε και αύξηση, όπως είχαμε. Α, θα έχετε αύξηση, λέτε. Διότι δεν ισχύει αυτό. Διότι έχουμε νέα τμήματα. Στην ειδική αγωγή θα έχουμε αύξηση των οργανικών θέσεων. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άρα είναι λάθος η εκτίμηση. Επαναλαμβάνω, η εκτίμηση η οποία συγκρούεται με την πραγματικότητα τη φετινή, αυτή που τη χρονιά πέρασαμε, όπου αυξήσαμε τον αριθμό των προσλήψεων αναπληρωτών. Πόσο μάλλον όταν γίνουν οι διορισμοί μόνιμοι, θα έχουμε αύξηση κατά προτεραιότητα διορισμού στην ειδική αγωγή. Σε σχέση με τα ΕΠΑΛ. Σε σχέση με τα ΕΠΑΛ, είναι σαφές ότι θέλουμε να γίνονται ειδικότητες στο τρίτο έτος. Ανέφερα τους παιδαγωγικούς λόγους και τους κοινωνικούς λόγους. Δεν πρόκειται κανείς να χάσει τη δουλειά του. Υπάρχουν πολλά δίκτυα τεχνικής εκπαίδευσης και κατάρτισης στα οποία μπορούν να αξιοποιηθούν οι εκπαιδευτικοί. Δεν θέλω όμως να υπάρχει υποαπασχόληση. Διότι δεν θέλω να υπάρχει τμήμα 3, 4 και 5 παιδιών στα ΕΠΑΛ, όπως συνέβαινε πέρσι και πρόπερσι. Το 33% των τμήματων στα ΕΠΑΛ ήταν ολιγάριθμα. Μονοψήφια. Αυτό δεν είναι σχολείο. Αυτό, επαναλαμβάνω, δεν είναι σχολείο. Ούτε τα παιδιά βοηθάει, ούτε στους καθηγητές δημιουργεί δυνατότητες για μια δημιουργική εργασία. Το τονίζω.
στις μέρες μας κανείς δεν πρόκειται να απολυθεί. Εκείνο που θα γίνει θα είναι η πλήρης αξιοποίηση στο σύνολο του σχολικού δικτύου. Ξέρετε τι σας λένε, να σας πω και άλλη μια παρατήρηση πάνω στο ίδιο θέμα. Είναι η εξής, ότι ακολουθούντας τις μνημονιακές πολιτικές που δυστυχώς και εσείς είστε δέσμοι λόγω εκβιασμών, αυτή τη στιγμή στα ΕΣΠΑ υπήρχε ένα ποσό 400 εκατομμύριων ευρώ για προσλήψη αναπληρωτών ως το 2020-2021. Και από αυτά χρησιμοποιηθεί ήδη το 35%. Άρα λεφτά δεν υπάρχουν, σας λένε, για να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Άρα ή θα το καλύψετε με μόνιμες προσλήψεις. Δεν μας το λένε, το λέμε. Αυτά που λέτε δεν μας τα λέει κανείς, εμείς τα λέμε. Ως κυβέρνηση. Λέτε. Και έχουμε πρόγραμμα μόνιμων διορισμών. Δεν θέλουμε τα χρήματα στο ΕΣΠΑ, τα οποία είναι για την ανάπτυξη της εκπαίδευσης, να τα διοχετεύουμε κατά τρόπο καταχρηστικό στο να δημιουργούνται εργασιακές σχέσεις, προσλήψεις αναπληρωτών. Όχι. Θέλουμε τα χρήματα του ΕΣΠΑ να πάνε σε τομείς ανάπτυξης της εκπαίδευσης. Και αυτά τα παίρνουμε. Αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή δεν είναι σωστό και είναι έξω από τη λογική των ΕΣΠΑ. Πάμε τώρα σε κάποια άλλα ζητήματα που υπάρχουν κοινωνικές αντιδράσεις από μια μερίδα συντηρητικών ανθρώπων. Τι ακριβώς προβλέπετε για το μάθημα των θρησκευτικών, της πρωινής προσευχής και της υποχρεωτικού και του υποχρεωτικού εκκλησιασμού? Κοινό υπόβαθρο αυτών των θεμάτων, που σε κάποιο κοινό πράγματι δημιουργούνται ερωτήματα, είναι να διευκρινίσουμε τη σχέση ανάμεσα στο σχολείο και την εκκλησία. Και με μεγάλη σαφήνεια έχουμε πει ότι το σχολείο στην Ελλάδα είναι κοσμικό σχολείο, είναι λαϊκό σχολείο, δεν είναι καθηγητικό, δεν είναι εκκλησιαστικό σχολείο. Δεν υποχωρείτε σε αυτό στις πιέσεις του εκκλησιαστικού μήκου. Άρα, με βάση το Σύνταγμα και τους νόμους, εμείς κάνουμε τη δουλειά μας και η δουλειά του Υπουργείου Παιδείας είναι να οργανώνει και να υλοποιεί την εκπαιδευτική πολιτική και να κρίνεται γι' αυτό από τις συγκεκριμένες διαδικασίες που υπάρχουν στο τέλος και από τις εκλογές. Και η δουλειά της Εκκλησίας είναι τα το Θεό. Πλήρης λοιπόν διευκρίνηση των ρόλων των δύο θεσμών. Κι άλλοτε η Εκκλησία διαφωνούσε με διάφορες αλλαγές στην εκπαίδευση. Ποτέ δεν συμφώνησε η Εκκλησία ούτε σε ένα τόσο βήμα εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης. Σας θυμίζω το 65 στη μεταρρύθμιση Παπανδρέου Παπανούτσου, λίγο ακόμη και θα είχαν αφορήσει τον Παπανούτσο, επειδή έφερε τη μαλλιαρή, δηλαδή τη δημοτική γλώσσα, στην εκπαίδευση. Σήμερα, μετά από ένα κύκλο που ολοκληρώθηκε η διδασκαλία αυτών των προγραμμάτων και βιβλίων, και αφού υπήρξε επί 2 χρόνια ένα πιλωτικό πρόγραμμα διδασκαλίας των θρησκευτικών, είμαστε στη στιγμή να αξιολογήσουμε τα προγράμματα αυτά, τα νέα προγράμματα, και να τα εφαρμόσουμε από το Σεπτέμβριο στην εκπαίδευση. Και πάλι υπάρχει διαφωνία μια ισχυρή μερίδα εκκλησιαστικών παραγόντων και θεολόγων. Όχι όλων, είναι διχασμένοι θεολόγοι. Θα γίνει το μάθημα των θρησκευτικών θρησκεολογία και όχι από ομολογιακό που είναι? Δεν θα είναι ομολογιακό μάθημα το μάθημα των θρησκευτικών. Θα παραμείνει υποχρεωτικό βεβαίως, αλλά θα είναι Γιατί ένα μάθημα. Γιατί δεν γίνεται μη υποχρεωτικό όπως ισχύει στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες? Κοιτάξτε, εδώ πέρα υπάρχει η ιδιομορφία που έχει να κάνει με το γεγονός ότι μια μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού δηλώνει ορθόδοξη και θέλει να μαθαίνει γύρω από το θέμα της ορθοδοξίας, όχι τόσο τα θεολογικά ζητήματα, όσο ζητήματα πολιτισμικά που συνδέονται με καθημερινές εκδηλώσεις του κοινωνικού βίου. Χτυπάει η καμπάνα, γιατί χτυπάει η καμπάνα σήμερα? Γιορτάζει το παιδί τότε? Πότε γιορτάζει ο φίλος μου? Δηλαδή, στοιχεία πολιτισμού που βεβαίως έχουν να κάνουν και με στοιχεία πίστης και δοξασιών σε σχέση με την ορθοδοξία. Αλλά εμείς δεν θέλουμε να περιορίσουμε εκεί το θέμα. Στις πολιτιστικές, ας πούμε, προεκτάσεις της Ορθοδοξίας. Θέλουμε να μιλήσουμε για τις άλλες θρησκείες. Τόσο το παιδάκι που είναι μουσουλμανάκι στο ίδιο θρανείο, στην ίδια αίθουσα. Όπως ισχύει στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης. Ακριβώς. Να ξέρουμε τι πιστεύει. Όπως και αν θα ακούει τι πιστεύουμε εμείς, να ξέρουμε και εμείς τι πιστεύει αυτό. Μετά τα παιδάκια ακούνε στην τηλεόραση κάθε μέρα, γίνεται πόλεμο στη Συρία. Με βάση θρησκευτικά υποτίθεται διακυβεύματα, έτσι λένε. Τι λέει αυτή η θρησκεία, να γίνεται πόλεμος? Υπάρχει. Αυτά πρέπει να τα κουβεντιάσουμε σιγά σιγά στο σχολείο μέσα. Δεν θα λέγω ότι είναι μάθημα θρησκεολογίας. Μακάρι προσωπικά, αλλά θέλει βήματα αυτό το πράγμα. Είναι όμως ένα μάθημα όπου δεν θα είναι ομολογιακού χαρακτήρα. Θα είναι ένα μάθημα γνώσης του θρησκευτικού φαινομένου με μια προτεραιότητα. Και με την πρωινή προσευχή. Αυτό, και τον εκκλησιασμό. Τώρα λέω ότι αυτό το θέμα θρησκευτικό είναι θέμα επιλογής του Υπουργείου. Του Ινστιτούτου Εκπαιδευτικής Πολιτικής και του Υπουργείου. Και σε λίγο θα έχουμε αποφάσεις στο θέμα αυτό, μετά από ένα μεγάλο διάλογο που κάναμε
συμπεριλαμβανομένες και της Εκκλησίας και των Θεολόγων. Δεύτερον τώρα, τα ζητήματα που αφορούν την πρωινή προσευχή και τον υποχρεωτικό εκκλησιασμό. Είναι θέματα τα οποία δεν μπορεί να επιβάλλονται με κεντρικούς φετφάδες από το Υπουργείο. Πρέπει να συζητούνται και να διαμορφώνονται προϋποθέσεις σε επίπεδο κάθε σχολικής κοινότητας. Εμείς δίνουμε έμφαση και προτεραιότητα στην αναζωογόνηση του συλλόγου των διδασκόντων. Θέλουμε ζητήματα τα οποία αφορούν την καθημερινή λειτουργία του σχολείου να επιλύονται όχι με την παρέμβαση των διοικητικών εκπαιδευτικών αρχών, αλλά στο σχολείο με τη δραστηριοποίηση όλων των εκπαιδευτικών. Άρα τέτοια ζητήματα πιστεύω, είναι λάθος όλη η σκόνη που σηκώθηκε από διάφορους κύκλους, κυρίως θρησκόληπους και εθνικιστικούς, τα ζητήματα αυτά θα λύνονται σε επίπεδο σχολείου. Τι εννοείται με αυτό? Με το βηματισμό τους, κάτω κάθε σχολείο, με τη σχέση με την κοινωνία. Εννοείται θα λύνει μόνο του το ζήτημα του εκκλησιασμού ή όχι? Εννοώ ότι θα λύνουν τα ζητήματα αυτά οι σχολικές μονάδες, πότε και πώς. Χωρίς υποχρέωση κεντρική σε μία κατεύθυνση. Αυτό. Και μπορεί ο μαθητής να επιλέγει αν θα πάει ή όχι? Ο μαθητής δεν μπορεί να επιλέγει αν θα πάει ή όχι. Υπάρχει ένα πρόγραμμα. Δεν επιλέγει, εκτός αν υπάρχουν ζητήματα συνείδησης. Mm-hmm. Πολύ περισσότερο στο δημοτικό σχολείο δεν επιλέγει. Έτσι. Αλλά επαναλαμβάνω, αυτά τα ζητήματα για συζήτηση, δεν έχουν πάρει καμία απόφαση. Η κατεύθυνση όμως είναι να ενισχύσουμε την πρωτοβουλία των εκπαιδευτικών και να μην τους δημιουργήσουμε νέα δεσμά για αποφάσεις. Σε σχέση με τις παρελάσεις, η Ελλάδα, τις μαθητικές παρελάσεις εννοώ, που η Ελλάδα και η Τουρκία είναι μοναδικές χώρες που υπάρχουν τέτοια πράγματα. Δεν ξέρω αν είναι μόνο η Ελλάδα και η Τουρκία, αλλά αν είναι μόνο έχει ένα ενδιαφέρον αυτό. Ναι, έτσι έχω διαβάσει τουλάχιστον. Ναι. Εν πάση περιπτώσει, η μαθητική παρέλαση έχει επικριθεί ως θεσμός λόγω του στρατιωτικού, λένε ορισμένη χαρακτήρα της, του κατά κάποιον τρόπο στρατιωτικού θα έλεγα, χαρακτήρα της, το γεγονός ότι έχει τις καταβολές της στη μεταξική δικτατορία. Ναι, ακριβώς. Η παρέλαση όμως έχει και άλλα στοιχεία, τα οποία οφείλουμε να εκτιμήσουμε. Έχει την, ας πούμε, ανάγκη πολλών γονιών να καμαρώσουν τα παιδιά τους σε μια εκδήλωση. Εκδήλωση που έχει να κάνει με τον πατριωτισμό. Γι' αυτό εμείς θέλουμε να μην κάνουμε ξανά μια συζήτηση μαύρο-άσπρο, αλλά να ξανανοίξουμε το πλαίσιο και να πούμε πού μπορούν να γίνουν εκδηλώσεις που να προωθούν ένα προβληματισμό γύρω από τα ζητήματα των εθνικών επαιτίων, από το ζήτημα τι είναι σήμερα πολίτης, τι είναι σήμερα συνταγματικός πατριωτισμός, πώς συνδυάζεται το εθνικό με το κοινωνικό ζήτημα στη διάρκεια της Επανάστασης του 1921, για παράδειγμα, αλλά και η έννοια της αντίστασης μετά τον πόλεμο στη διάρκεια της, του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στη χώρα μας. Να γίνονται αυτές οι εκδηλώσεις με ουσιαστικό τρόπο, χωρίς να εισβάλλουν μέσα κόμματα στα σχολεία, με ευθύνη των εκπαιδευτικών, επαναλαμβάνω και πάλι. Και από εκεί πέρα το θέμα των παρελάσεων να το κρίνουν κατά περίπτωση, χωρίς υποχρεωτικότητες. Πάμε τώρα σε ένα ζήτημα που αφορά την βάθμια εκπαίδευση και είναι το ζήτημα της υποχρηματοδότησης των πανεπιστημίων. Που μπορεί να λυθεί από ό,τι φαντάζομαι μόνο με τρεις τρόπους. Όχι, ένας τρόπος... μόνο με ένα μπορεί να λυθεί. Θα μου το πείτε εσείς λοιπόν. Εγώ λέω ότι υπάρχουν τρεις απόψεις. Είναι η ωφελέστερη άποψη που λέει η σύνδεση πανεπιστημίων με αγορά. Η δεύτερη λύση είναι κάποια αδίδακτρα και η τρίτη είναι δημόσιος προϋπολογισμός. Ποια είναι η δική σας κατάθεση? Η βάση της χρηματοδότησης στα πανεπιστήμια, μόνο μία μπορεί να είναι η δημόσια χρηματοδότηση. Μάλιστα. Όλα τα άλλα, ναι, είναι θέματα όμως, που δημιουργούν καταστάσεις ανισοτήτων, αλλά το χειρότερο, δημιουργούν και καταστάσεις επίδρασης και επιρροής στην ακαδημαϊκή λειτουργία. Το ζήτημα είναι το εξής. Διαβάζω στο πόρισμα της Επιτροπής Διαλόγου για την Παιδεία με τον κύριο Λιάκο ότι με δεδομένη την ανεπάρκεια των δημόσιων πόρων θα πρέπει να ελαχιστοποιηθεί η δημόσια δαπάνη και θα πρέπει να είναι τα πανεπιστήμια ανοιχτά να βρουν εσωτερικές και εξωτερικές πηγές. Έχει ήδη καταγγελθεί αυτό από διάφορους ότι ανοίγει το δρόμο. Δεν το λέει έτσι το πόρισμα της Επιτροπής Διαλόγου. Νομίζω ότι διάβαζα το πόρισμα. Δεν το λέει ακριβώς έτσι. Πέστε μου εσείς. Αλλά επαναλαμβάνω ποια είναι η θέση του Υπουργείου. Uh-huh. Θέλουμε να αυξηθεί η δημόσια χρηματοδότηση στην εκπαίδευση από το 2,8 που φρενάραμε την πτώση της πέρσι, uh-huh, σταδιακά στο μέσο όρο των χωρών της Ευρωζώνης. Που σημαίνει περίπου στο 4%. Uh-huh. Αυτό θέλουμε να κάνουμε
Και αυτό θα κάνουμε βήμα-βήμα. Άρα δεν βλέπετε σύνδεση με την αγορά και τα λοιπά. Σύνδεση με την αγορά, με την έννοια που αναφέρει ο νεοφιλελευθερισμός, όχι, δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Ούτε επίσης πιστεύουμε ότι η καθιέρωση κάποιου ύψους διδάκτων σώζει την πραγματικότητα της οικονομικής δυσπραγίας των πανεπιστημίων. Υπάρχουν όμως μεταπτυχιακά τα οποία πληρώνουν ήδη πολλά λεφτά. Αυτό κάποιοι. Είναι άλλο θέμα τα μεταπτυχιακά και θα υπάρξει κατά προτεραιότητα νομοθετική πρωτοβουλία το καλοκαίρι για να αντιμετωπίσουμε ένα τοπίο άναρχο, ένα τοπίο πολλές φορές εμπορευματοποίησης των μεταπτυχιακών. Ακριβώς, πληρώνουν κάποιοι φοιτητές αρκετά λεφτά. Είναι πιο σύνθετο το θέμα των μεταπτυχιακών, διότι υπάρχουν και πολλών ειδών μεταπτυχιακά και επαναλαμβάνω, γίνεται και εμπόριο. Θα έχουμε νομοθετική πρωτοβουλία μέσα στο καλοκαίρι. Πάμε τώρα σε ένα άλλο ζήτημα, το οποίο τη επικαιρότητα αυτή τη φορά θα σα ρωτήσω, που είναι το ζήτημα με τα πλαστά πτυχία. Έχετε δεχθεί ως κυβέρνηση τα πυρά της αξιωματικής αντιπολίτευσης και του κύριου Μητσοτάκη. Πετε μας τι ακριβώς συμβαίνει με αυτό το θέμα των πλαστών πτυχίων, τι ακριβώς είναι, είναι πλαστά, υπάρχει κάτι άλλο. Πρώτα θα τα έλεγα πτυχία, γιατί αφορούν μέσα στις τεχνικές σχολές, είναι κάτι σαν απολυτήρια. Το ήταν από το 1998 έως το 2003 η έρευνα που είχε γίνει και αφορούσε μερικά ιδιωτικά εκπαιδευτήρια μέσα στις τεχνικές σχολές, στην επαρχία, νομίζω στην Άρτα και στη Λάρισα, που είχαν παρατυπίες. Κλείσαν κανένα 2-3 από αυτά. Επευλήθησαν από τα δικαστήρια ποινές όχι πολύ σημαντικές, μερικών μηνών, αλλά υπήρξε η ανάγκη να γίνει έρευνα για τους τίτλους που είχαν δώσει. Με δεδομένο ότι οι τίτλοι αυτοί δημιουργούσαν και προϋποθέσεις επαγγελματικής εξέλιξης των κατόχων τους. Κάποιοι, δεν ξέρω πώς, όχι ως τα νούμερα που λένε, πήγαν και στο δημόσιο. Εν πάση περιπτώσει, δεν είναι όλα πλαστά πτυχία. Πλαστά σημαίνει. Πειραγμένοι τίτλοι. Σωστό. Είναι οι περισσότεροι από ό,τι λέγεται με την έρευνα που είχε γίνει τότε, είναι θα έλεγα ένας ελεγχόμενοι ως παράτυποι τίτλοι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν κλείνει ένα σχολείο για λόγους που έχουν να κάνουν με την επάρκειά του την εκπαιδευτική, ο τίτλος που δίνει πώς δόθηκε. Υπήρχαν απουσίες, δόθηκε από μακριά ή αυτά πρέπει να ελεγχθούν όλα. Και η κυρία Γιαννάκου, ως υπουργός παιδείας τότε, είχε ψηφίσει ένα νόμο να γίνει. Επί Νέας Δημοκρατίας. Επί Νέας Δημοκρατίας το 2004. Ένα νόμο να υπάρξει έλεγχος μέσω εξετάσεων. Που να πιστοποιηθεί η ικανότητα των ανθρώπων που έχουν αυτούς τους τίτλους να τους αξιοποιούν. Τον χρησιμοποίησε αυτό η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας? Ούτε η κυβέρνηση της Δημοκρατίας, ούτε η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ, ούτε ξανά οι μνημονικές κυβερνήσεις, ούτε καν ο κ. Μητσοτάκης ως υπουργός δημόσιας διοίκησης. Δεν σκέφτηκαν να εφαρμόσουν αυτό το νόμο. Με αποτέλεσμα να έχει εκπνεύσει η προθεσμία. Εμείς, ο Κατρούγκαλος, όταν ανεβήκαμε πέρσι, έκανε έρευνα, βρήκε μερικούς τίτλους παράτυπους και ήμασταν έτοιμοι και είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε σε μια παράταση αυτής της διαδικασίας του νόμου Γιαννάκου, προκειμένου να λύσουμε το θέμα. Γιατί φωνάζει ο κ. Μητσοτάκης? Γιατί ο κ. Μητσοτάκης ψάχνει να βρει εντυπωσιακού χαρακτήρα αφορμές φτηνής αντιπολίτευσης. Την πάτησε βέβαια. Γιατί ο ίδιος, ως βουλευτής, είχε ψηφίσει τον νόμο της κυρίας Γιαννάκου. Τον εγνώρισε. Τον εγνώριζε. Αλλά δεν τον εφάρμοσε ποτέ. Και ο ίδιος ως υπουργός δεν τον εφάρμοσε. Και αυτό έχει κυβέρνηση και οι κυβερνήσεις τους. Άλλη μία επίθεση που δέχεστε στις τελευταίες μέρες είναι σε σχέση με, με αυτό που ονομάζεται προαιρετικό, υποχρεωτικό, δεν ξέρω τι, η πρόταση πάντως είναι για συμβόλαιο τιμής. Και κάποιοι σας λένε ότι είναι επιστοποιητικό φρονημάτων. Τι απαντάτε σε αυτό? Ότι λένε ανοησίες και γελάει ο κόσμος. Αρκεί να μάθουμε να μάθει τι είναι. Είναι μια πρόταση της Επιτροπής. Είναι πρόταση, κατά, δεν είναι δική σας πρόταση. Ναι, αλλά δεν θέλω να μπω σε αυτή τη γραμμή, σε αυτή την άποψη ποιο και τι. Είναι μια πρόταση που έχει διατυπώσει η Επιτροπή των Εκπαιδευτικών στο διάλογο, που λέει λογικά πράγματα. Δηλαδή, δεν θέλουμε τα παιδιά μας όταν πηγαίνουν στο σχολείο να τους λέμε να μην είναι βία. Να συνεργάζονται με τα παιδιά, να είναι φίλοι όλοι στο σχολείο μέσα. Τέτοιες απλές κοινές αλήθειες, λέει αυτό το σύμφωνο, που το παιδί θα πρέπει να. Είναι προαιρετικό, είναι υποχρεωτικό, πώς θα είναι? Μα είναι η πρόταση. Είναι στοιχείο της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Αυτό είναι. Υπογράφει, πιστεύετε κανείς? Δεν υπογράφει. Το συνομολογούν, το κουβεντιάζουν. Είναι μια προσπάθεια μιας διαπαιδαγώγησης κοινωνικής, δημοκρατική των παιδιών. Α, δεν θα υπάρχουν υπογραφές. Μα το παιδί υπογράφει τώρα το παιδί στο δημοτικό, το σύμφωνο αυτό είναι δυνατόν? Συζήτηση είναι. Ο δάσκαλος μιλάει με το παιδί. Αυτό είναι. Και λέμε ναι, συμφωνούμε αυτό το πράγμα. Εντάξει,
Όταν λοιπόν μεθαύριο το παιδί έχει μια βίαιη συμπεριφορά, του ανακαλεί αυτή και λέει: ναι, παιδί, αλλά είπαμε άλλο πράγμα να κάνουμε. Να συνεργαζόμαστε, να μην είμαστε επιθετικοί ο ένας απέναντι στον άλλον. Να σεβόμαστε. Και στο γονιό επίσης. Να του λέμε: όλα τα παιδιά είναι διαφορετικά. Δεν είναι το ίδιο. Αλλά το διαφορετικά δεν σημαίνει ότι κάποια παιδιά είναι ανώτερα και κάποια κατώτερα, αλλά και η δική σου συμπεριφορά πρέπει να είναι ανάλογη. Δηλαδή έχει έναν, επαναλαμβάνω, παιδαγωγικό χαρακτήρα και όχι διοικητικό χαρακτήρα αυτή η πρόταση. Και σε άλλα μέρη του κόσμου γίνεται. Στην Ελλάδα δεν του αρέσει. Σε κάποιους. Εντάξει. Δεν είναι. Αλλά εδώ. Πιάστηκα από μια φράση που λέει ότι όλα τα παιδιά μας διαφορετικά, αλλά ίσα, και δεν είναι, ας πούμε, πριγκυπόπουλα και βασιλιάδες. Εντάξει. Λέμε, όπως θέλουμε το παιδί μας. Πριγκυπόπουλο. Όπως θέλουμε. Δεν βάζουμε κανένα κανόνα, αλλά να ξέρουμε ποια είναι η νοοτροπία του γονιού. Πώς αναθρέφει το παιδί του. Να μην το αναθρέφει ότι είναι κάτι ανώτερο από τα άλλα παιδιά. Ποιος διαφωνεί σε αυτό. Να σας ρωτήσω μια τελευταία ερώτηση. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, χρήματα για την παιδεία δεν είναι μόνο για υποδομές ή για τους καθηγητές. Είναι επίσης και μάχη απέναντι στην ανθρωπιστική κρίση που έχει φέρει οι μνημονιακές πολιτικές των τελευταίων 6-7 χρόνων. Σε αυτό το τομέα τι κάνετε. Σε αυτό το τομέα, σε συνεργασία με την Θεάνο τη Φωτίου που έχει την ευθύνη της αντιμετώπισης της ανθρωπιστικής κρίσης, φέτος προχωρήσαμε στην δημιουργία δυνατοτήτων για να παίρνουν γάλα, πρωινό ή ζεστό φαγητό περίπου 12.000 παιδιά σε όλη την Ελλάδα, σε 110 σχολεία. Από το Σεπτέμβριο υπάρχει προγραμματισμός, αυτό το κάνουμε και τώρα, να πολλαπλασιαστεί ο αριθμός των παιδιών σε ολόκληρη την Ελλάδα που θα παίρνουν ζεστό φαγητό στις περιοχές εκείνες της εκπαιδευτικής προτεραιότητας, στις ζώνες εκπαιδευτικής προτεραιότητας, όπου η φτώχεια είναι φανερή διαγεννούμενη. Δεν μπορώ να σου πω τι αριθμός, αλλά πολλαπλάσιος του 10.000. Κύριε Νίκο Φίλη, εκ μέρους της δημοσιογραφικής ομάδας του Left.gr, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συνέντευξη που μας παραχωρήσατε. Και εγώ